Με μαχαίρι, με μαχαίρι! Το παιδί, τι συναριστερεί αφού τους σπάσει τα άντερα. Οι αλήτες μας σπάσανε. Οι αλήτες. Οι αλήτες. Και αυτή ο ξαδερφός μου έρχεται αρέντες δυο πάει εδώ. Όσο την αρθούν ο κόσμο να κλείσουμε για εκεί, αυτοί τα αρπάξανε και φύγανε. Και έναν δικό μας που ήταν μέσα με τρικλωτσές και μπουνιές του πήγε αίμα και από τα αυτιά, το σώμα και τις μύτες. Πού είναι ο άνθρωπος τώρα? Ο άνθρωπος είναι στο νοσοκομείο. Την ώρα που κάνανε το τελευταίο προτσεσβερμπάλ για να τελειώσουν τους ψήφους, ερχούνται δύο μεγάλα αμάξια, ένα του τυράννουν και ένα με ξένη πινακίδα, με 2 β μπροστά. Σταματάνε τα αμάξια 20 μέτρα από το σχολείο προς την εκκλησία και μπαίνουν, ερχούνται μέσα, μπαίνουνε. Εγώ με έναν εξαδερφό μου μέσα έξω, τον αστυνόμο τον διώχνουνε, του λένε φύγε, φεύγει ο αστυνόμος, μπαίνουν μέσα, χτίζουν την πόρτα, κλωτσές, βγάνουνε καλασνικόβ κοντά και εμένα μου λένε φύγε από εδώ. Αστυνόμοι εκεί απάνω στο πύργο. Έχει, όχι με... Λέγεται. όχι με στολή, έτσι. Με πολιτικά. Με κουκούλα πάνω. Και μας έχουν κάνει κομμάτια και ρίξανε μέσα στο κουτί 300... 20 ψηφοδέλτια. 300, όχι 300. Και μετά... Έλα, σας χτύπησαν. Μας έχουν με τα ποδάρια, μας χτυπήσανε, όχι με ό,τι μπορούσαν. Slivěka imara do nipjede, slivěka imara me minoritetin. Ma jep një serin të vogël. Asnjë lidhje. Η Ακρόπολη. Η Ακρόπολη, εκεί που κάναμε λεμάτι. Εκεί είναι η Ακρόπολη της Αθήνας και η Μάρα είναι η Ακρόπολη του Ελληνισμού, να το ξέρετε.